Καταρχάς μπορώ να σας πω ότι τα γεωλογικά δήθεν ευρήματα που βρήκε ο συγκεκριμένος αμερικάνικος δορυφόρος από τη σελήνη, τα πετρώματα, μερικά από αυτά είναι στα χέρια μου ήδη, είναι στην κατοχή μου και ελπίζω από αύριο να ξεκινήσω τη διαδικασία αποκαλύψεις ότι τι γράφουνε. Μπορώ να σας πω ότι τουλάχιστον έχουν μορφές ανθρώπων, εικόνες κανονικές, κτισμάτων, ποταμών, πουλιών και άλλα, και πάρα πολλά αρχαία ελληνικά κείμενα, αρχαίες ελληνικές λέξεις. Δυστυχώς αρχικά που κάτι ένας από τους ερευνητές μου, τους βοηθούς μου, δεν μπορώ να βρω, δεν είχα μέχρι χθες που κάποιος μου δάνεισε κάποια λεφτά, ξαναμπήκα δυστυχώς στη διαδικασία να δανείζομαι, δεν είχα τη δυνατότητα να αγοράσω ένα ειδικό μικροσκόπιο το οποίο θα βοηθούσε στην διαδικασία αυτή. Η σελήνη λοιπόν δεν είναι κατοικείται. Άλλο σελήνη, άλλο φεγγάρι. Το είπα προηγουμένως. Το είπα από προηγουμένως ότι η σελήνη είναι ξένο σώμα στο ηλιακό μας σύστημα. Ήλθε, και το ήλθε δεν το λέω εγώ, το λέει ο Ρόδιος και άλλα κείμενα, και η οποία θα φύγει. Το πότε θα φύγει και πώς θα φύγει δεν είναι δυνατό να προσδιοριστεί. Βεβαίως υπάρχουν ένα κάρο, αν μου επιτραπεί η έκφραση, επιστημονικές θεωρίες διαφόρων αστροφυσικών κλπ, και για την κίνησή της και για την επιτάχυση της κινήσεώς και την απόκλησή της και τέτοια. Θα καταστραφεί λοιπόν? Κανένα σώμα δεν καταστρέφεται. Ούτε και εσύ, ούτε και εγώ, όταν και αν αποβιώσουμε, δεν πρόκειται να καταστραφούμε. Υπήρχαμε και θα υπάρχουμε. Επόμενη ερώτηση στον κύριο. Θα ήθελα να ρωτήσω αν ξέρετε ποιος είναι ο σχεδιασμός για την επιχείρηση Χρυσό Μαλλοδέρας. Το είπαμε αυτό. Δεν είπαμε ότι ήταν του Ροζάκη μελέτη και σχέδιο για να φέρει τους χαζάρους της Γεωργίας εδώ και να αποτελέσουν ένα στρατό προκειμένου να συμμετάσχει στην επικείμενη αναμπομπούλα, την οποία δυστυχώς μεθόδευε, αλλά τώρα κάτι έγινε και τραβήχθηκαν τα λουριά. Το πάμε. Κάτι έγινε, δεν είπα, κάτι δεν μπορώ, αν ήξερα θα έλεγα. Πάντως τραβηχτήκανε τα λουριά. Έτσι. Δεν ξέρω από ποιους. Κάτι που έτσι. Επόμενη ερώτηση. Τώρα ότι έχουν στρατό να αντιμετωπίσει του 8 τα γεγονότα γίνουν τώρα, γιατί η αστυνομία είναι ανίκανη, δεν μπορεί να έρθει στρατός να τα αντιμετωπίσει, να τα σταματήσει. Έτσι λέγεται. Λοιπόν, κοπέλα. Άλλη ερώτηση για να τελειώνουμε. Να μιλήσω. Ναι. Στο έργο του Πλουτάρχου περί του Σωκράτους Δαιμονίου λέει... Τώρα μ' ακούτε? Κάποιος τίμαρχος είχε ένα όραμα και λέει ότι όλοι οι πλανήτες του ηλιακού μας συστήματος κατοικούνται από θεούς, εκτός από τη σελήνη που κατοικείται από δαίμονες. Μπορείτε να το εξηγήσετε κάπως, επειδή ξέρω ότι αποκωδικοποιείται? Πρώτον, το όνομα δαίμον δεν είναι αυτό που εννοείται. Ο δαίμον είναι ο πρόγονος Θεός μας. Έτσι, είναι εκείνος που
μας παρακολουθεί στον όλο εδώ βίο μας επενεί, μας διορθώνει ή μας δικάζει. Ο δαίμον είναι, είπαμε, οι πρόγονοι θεοί μας. Γι' αυτό έχουμε και το Λακεδαιμόνι, το οποίο δεν έχει καμία σχέση με τους Λάκωνες ούτε με τους Σπαρτιάτες, αλλά αυτά θέλουν συζητήσεις σε σεμινάρια. Λοιπόν, ποια είναι η διαφορά? δεν μπαίνουμε, είπαμε, σε επίπεδο σεμιναρίων πλέον. Ναι, εντάξει. Λοιπόν, άλλη ερώτηση για να ρωτήσω και εγώ κάτι αυτό που δεν ρωτήσατε τόση ώρα που μιλάτε. Δεν υπάρχει κάποια ερώτηση. Λοιπόν, Γιάννη, μπορείτε να συνεχίσετε. Μας μιλήσατε για μια πολύ δύσκολη Το μικρόφωνο, αν θέλετε να... Εκείνο που μπορώ να σας πω είναι το πολιτιακό, το σημερινό σύστημα καταραίει, ή μάλλον αυτοκαταραίει, και είναι κοινή διαπίστωση. Θα έχουμε ίσως και το επόμενο χρόνο, διότι τα γεγονότα που θα πληγώσουν θανάσιμα την πατρίδα μας και εμάς αρχίζουν από το χειμώνα και μετά. Μέχρι τώρα δεν έχουμε δει τίποτα. Είμαστε στη φτώχεια, δεν είμαστε όμως στην παινία. Έτσι, υπάρχει ένα χάσμα. Η Αθήνα δεν θα είναι Σικάγο, αλλά τι να πω, ας πούμε, τώρα μπορεί να κυκλοφορήσει στον Άγιο Παντελεήμονα, δεν θα μπορεί να κυκλοφορήσει και στην Ομόνια πουθενά στην Αθήνα. Στην Αθήνα θα κυκλοφορήσει μόνο ως ομάδα και με όπλα. Και όταν λέω όπλα εννοώ τα τεχνολογικά και όχι αυτά που είπα. Έτσι, καλά είναι Ζνικόφ και όχι... Λοιπόν, θα έχουμε τέτοιες ανακατατάξεις που φυσικά σε αυτό θα συμβάλλουν και τα λεγόμενα φυσικά γεγονότα. Σας είπα ότι υποψιάζομαι με τη σχιζοφρένειά μου ότι το καλοκαίρι δεν έγινε. Πρόκειται να αρχίσει Νοέμβριο. Αυτό νομίζω ότι μπορείτε να καταλάβετε τι σημαίνει αν έχουμε καλοκαίρι. Ή αν θέλετε να ερμηνεύσετε την προφητεία του Κοσμάτου του Αιτωλού για τους δύο Πασχαλιές και τα δύο καλοκαίρια. Έτσι. Λοιπόν,